Η δεύτερη χρονιά που διοργανώνεται η παραμυθοφόρα. Θέλουμε να μας πείτε έτσι και πώς ήταν η πρώτη και που σας έκανε να το συνεχίσετε. Ήταν μια παραμυθοφόρα την οποία δεν την περιμέναμε, τα αποτελέσματά της. Η επισκεψιμότητα ήταν πάρα πολύ μεγάλη. Τα παιδάκια τα οποία ήρθαν με ραντεβού ήταν γύρω στις 5 με 6.000 τα καταγεγραμμένα και οι ελεύθεροι επισκέπτες οι οποίοι ήρθαν την διάρκεια των Χριστουγέννων ήταν γύρω στις 12.500. Όλα αυτά και η αγάπη του κόσμου και η χαρά των μικρών παιδιών μας κάναν να αποφασίσουμε να συνεχίσουμε την παραμυθοφόρα και για δεύτερη χρονιά και πιστεύω ότι να είμαστε γεροί μάλλον να μπορούμε να τη συνεχίζουμε κάθε χρονιά να την κάνουμε. Φέτος σε σχέση με πέρσι εισάγεται κάτι καινούριο, δηλαδή κάτι που δεν υπήρχε πέρσι? Ναι, φέτος έχουμε και έκτο σπιτάκι, είναι το σπιτάκι των Ξωτικών, όπου το έχουν αναλάβει παιδιά ηλικίας 13 μέχρι 20 χρονών. Θα ντύνονται εξωτικά και θα κάνουν διάφορα δρόμενα μέσα στην παραμυθοφόρα, έτσι τελείως ξαφνικά, και επίσης γίνεται και ζωγραφική προσώπου. Εκτός από αυτό θα ήθελα να πω ότι φέτος έχουμε και εκδηλώσεις αποχορευτικά τα οποία θα αναβιώσουν διάφορα ήθη και έθιμα των Χριστουγέννων, ξυλοπόδαρους, κλόουν, έχουμε συγγραφείς, 6 συγγραφείς οι οποίοι θα έρθουν να διαβάζουν τα παραμύθια τους στο παραμυθόσπιτο και ό,τι άλλο και φυσικά και μια συναυλία την οποία θα έχουμε. Θέλουμε λίγο να σταθούμε και στα εγγένεια, τα οποία συμβολικά θα τα πραγματοποιήσει ο μικρός Γιαννάκης, ο οποίος αντιμετώπισε ένα σοβαρό πρόβλημα με την υγεία του την προηγούμενη χρονιά. Αυτό ακόμη περιμένουμε την απάντηση των γονιών, το ΕΚΕΙ μάλλον των γιατρών, αν θα μπορέσει ο μικρός Γιαννάκης να έρθει λόγω και της νέας γρίπης. Είμαστε χαρούμενοι γιατί οι ευχές όλων των επισκεπτών πιάσαν τόπο και έγινε το παιδάκι καλά. Και φέτος θα ήθελα να πω ότι η παραμυθοφόρα είναι αφιερωμένη στα παιδιά με κινητικά προβλήματα. Γι' αυτό και όπως βλέπετε πίσω μας υπάρχει το δέντρο της αγάπης, όπου αγοράζοντας ο επισκέπτης ένα στολίδι βοηθάει εμάς να μαζέψουμε χρήματα για να εκπληρώσουμε κάποιον σκοπό τον οποίο έχουμε βάλει. Ευχαριστούμε πολύ.